Καλώς ήρθατε στον Αλέξανδρο, στην Ακαδημία Ποδοσφαίρου Αλέξανδρος Κιλκής. Εδώ μαθαίνουμε να ακολουθούμε και να σεβόμαστε τις αξίες του αθλητισμού. Ο σεβασμός, η αθλητική πειθαρχία, το τίμιο παιχνίδι, το εφαγωνίζεστε είναι αξίες και ιδανικά τα οποία είναι απαραίτητα για να σφυριλατήσουν μια ολοκληρωμένη προσωπικότητα. Την προσωπικότητα του αθλητή, του ποδοσφαιριστή που θέλουμε. Καλή προπόνηση είναι αυτή που κάνει τα παιδιά να χαμογελούν και να διασκεδάζουν. Μόνο τότε έρχονται στο γήπεδο διψασμένα για παιχνίδι και μάτς. Γιατί εμείς εδώ στον Αλέξανδρο χρησιμοποιούμε τις πιο νέες, σύγχρονες και επαγγελματικές μεθόδους προπόνησης για τις ομάδες μας. Επιλέξτε τους καλύτερους. Ελάτε στον Αλέξανδρο. Δίνουμε πολύ μεγάλη σημασία στην αρδιότητα των αθλητικών εγκαταστάσεων. Σύγχρονα και ασφαλή γήπεδα και ένα περιβάλλον αμιγώς αθλητικό προκαλεί το ενδιαφέρον στον μικρό ποδοσφαιριστή να αθληθεί, να παίξει, να μάθει και να αγαπήσει τον αθλητισμό. Δεν αφήνουμε τίποτα στην τύχη. Ακολουθούμε το προπονητικό πλάνο και τον ετήσιο προγραμματισμό του δικτύου Ακαδημιών της ΠΑΕ-ΠΑΟΚ, στο οποίο ανήκουμε. Έχουμε συστήσει μικρά, ολιγομελή και ομοιογενή τμήματα για την καλύτερη και αποδοτικότερη προπονητική διαδικασία. Αποτελούμε μια ομάδα προπονητών με πλήρη κατάρτιση και παιδαγωγική επάρκεια. Υπηρετούμε το ποδόσφαιρο έχοντας πάντα στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος και της αγάπης μας το παιδί.